Αγαπητές μου φίλες και φίλοι, πάλι μαζί. Θα έκανα τσουρέκια σήμερα, αλλά θα κάνω την επιθυμία του συζύγου μου που πεθύμησε τσουρέκια με μανιτάρι και κρεμμύδι. Και ηλιές. Και ηλιές. Και φίλες μου και φίλοι μου, θα αρχίσω με τη ζύμη. Θα πούμε τα υλικά. Έχω βάλει 2 κιλά αλεύρι χωριάτικο. Έχω βάλει και μια μπρέζα αλάτι. Πάντα βάζουμε μέσα στο αλεύρι μας λίγο αλάτι. Θα χρησιμοποιήσω έναν ποτήρι ελαιόλαδο, με το ελαιόλαδο που τις κάνω. Θα βάλω και 2 κουταλάκια baking powder και το χλιαρό νερό για να ζυμώσω τη ζύμη. Θα αρχίσω με τη ζύμη, γιατί πρέπει να την αφήσω με κανέναν τέταρτο μισάωρο να ξεκουραστεί για να πλάθεται πιο καλά, να μας είναι πιο εύκολο να ανοίξουμε τις πίτσες μας. Και το χρόνο αυτό τούτον θα συνεχίσω με τα μανιταράκια που έχω πάρει 1 κιλό μανιταράκια. Έχω κόψει 3 μέτρια κρεμμύδια, βέβαια όσο θέλουμε κόβουμε, όσο μας αρέσουν, αλλά είναι ωραίο να έχει κρεμμύδι μες στη μανιταρόπιτα ή πουρέκια μανιταριού, όπως τα λέμε, μπόλικο κολιάντρο. Αν δεν έχετε κολιάντρο, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μαϊντανό. Όσες δεν βρίσκουν τον κολιάντρο σε Ελλάδα και αλλού, είναι αυτός ο κολιάντρος, μοιάζει πάρα πολύ με τον μαϊντανό, αλλά η μυρωδία του είναι διαφορετική. Εμείς στην Κύπρο το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ και σε ξηρή μορφή που είναι σαν σπόρι, μπράβο, αλλά και σε φρέσκο. Βάζουν στις ελιές τις πράσινες, τις τσακιστές. Ναι, χρησιμοποιούμε τον κολιάντρο. Είναι οι ελιές μου. Πόσες περίπου? Μισό κιλό καθαρισμένες. Φυσικά ο καθένας αναπροσαρμόζει τις αναλογίες. Θα πρώτη φορά και θα δει αν θέλει, αν προτιμά περισσότερες ή λιγότερες. Ακριβώς. Αυτά είναι θέμα γούστου του καθενός. Θα βάλω το πιπέρι μου. Μάλιστα. Και τούτον πιπέρι θα το τρίψω. Εδώ έχω και αρτισιά. Θα βάλω και λίγη αρτισιά. Και μέσα στη γέμιση βάζω και μισό ποτήρι όσο πάρει να δω ελαιόλαδο. Στο τέλος που θα κάνουμε τη γέμιση, εγώ θα πάρω μια κουταλιά να την δοκιμάσω. Και αν δω ότι θέλει λίγο αλάτι, λίγο τούτο, θα τους βάλω. Θα βάλεις και αλάτι μες στη γέμιση. Θα δω αν χρειάζεται. Θα σε βάλω να δοκιμάσω. Ανάλογα με το πόσο αλμυρές είναι οι ελιές. Ναι, αν είναι πολλά, αν είναι αλμυρές και εδώ η γεύση είναι καλή, θα τους προσθέσω. Για να έχουν γεύση. Και είναι σημαντικό να γευτούν τις ελιές πριν τις χρησιμοποιήσουν, να είναι καλής ποιότητας. Ακριβώς. Γενικά τα υλικά μας πρέπει να τα ελέγχουμε, να τα δοκιμάζουμε και μετά να τα χρησιμοποιούμε. Μάλιστα. Πρέπει ό,τι μας δώκουσε να τα βάλουμε. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε με τη ζύμη. 2 κουταλάκια baking powder. Και το ανακατεύεις να πάει παντού. Ναι. Βάλα κάμποσο αλεύρι, κάμπος εσύ. Υποσχέθηκα σε πολλούς να δώκω. Τώρα ριζάζεις το αλεύρι. Ναι. Να δω. Να το θέλει όμως Μιχάλη μου, διότι 2 κιλά το αλεύρι μου είναι κάμποσο. Όταν λέμε χωριάτικο αλεύρι, Λίζα. Το σκληρό. Μάλιστα. Το λυκής αλέσεως ένα άλλο. Ναι, έτσι η φαρίνα ένα άλλο. Ακριβώς. Φαρίνα είναι από το εσωτερικό. Επεξεργάζονται και κάνουν διάφορα. Μάλιστα. Είναι όλα τα αλεύρια και δεν κάνουν για όλα τα παρασκευάσματα που να κάνουμε. Δεν θα κάνεις γλύκισμα με το χωριάτικο. Δεν γίνεται να κάνεις. Κάνεις με το αλεύρι ζαχαροπλαστικής, φαρίνα. Το οποίο έχει μέσα διογκωτικό. Ναι, και είναι ειδικό για γλυκίσματα. Μάλιστα. Αλλά αν να ζυμώσεις ψωμιά, θα βάλεις ζαχαροπλαστικής. Θα τις ψήσουμε στο φούρνο, τις αλήφω από πάνω με ελαιόλαδο και τις βάζω στο φούρνο. Πάντως γίνονται πολλά ώρες. Προσθέσεις νερό, περίπου μισό λίτρο γινό. Μισό λίτρο, ναι. Όσο πάρει πάλι, να δούμε. Θα κάνεις μια ζύμη που να μην κολλά στα χέρια, όπως συνήθως. Ναι. Να μπορώ να το πλανείς πίτσες. Ναι, πίτσες. Βλέπω έβαλες και μια πετσέτα, δεν μετακινείται και μπορείς πιο εύκολα να ζυμώνεις. Ακριβώς. Προσθέτεις κι άλλο νερό. Ναι, με κάνεις το μισό λίτρο. Και να το πάρει όλο. Αλλά προτιμώ λίγο να το βάλω. Ναι, γιατί βέβαια. όπως είπα και σε άλλες φορές, άμα φτάσουμε και χαμνίσουμε το ζυμάνι μας, δύσκολο μετά. Βάλεις μέσα αλεύρι και δεν βρίσκεις τον οργανισμό σου. Καλύτερα λίγο να το ελέγχουμε και πάλι. Να θέλει ένα λίτρο νερό. Αν τους κάνεις καλούς ποντικούς, σφίγγουν τα χέρια σου μια χαρά. Θέλουμε γυμναστήριο. Όχι. Και η άλλη αίσθηση, Μιχάλη μου, να
Με αρέσκει πολλά. Και το ελαιόλαδο μου μπήκε μέσα στο ζυμάρι. Μαλακώνω και τα δάχτυλα σου. Κοφκούμε το έτσι. Και ξανά ενώνουμε το για να ζυμωθεί καλά. Εντάξει, τώρα έχεις ζυμωτήρια. Έχω κι εγώ. Αλλά... Έχω κι εγώ ζυμωτήρια και εδώ και μεγάλα και μικρά. Και μεγάλα και μικρά. Αλλά... θα μου πω στο χέρι. Έγινε. Θα θέλω να ξεπεραστεί. Θα αφήσεις να μαλακώσει λίγο. Ναι, θα το σκεπάσω. Ξανακόψεις και θα το ξανά. Μπορεί να το κόψετε σε δύο κομμάτια. Για να ζυμωθεί πιο εύκολα. Είναι και αυτό τον καλός τρόπος. Γιατί. Κάμνεις το σκιό, ζυμώνεις το λίγο και μετά σμίστα. Νομίζω είναι καλό. Να το πάμε και ξανά. Εντάξει, τσιμίρ. Δώσω λιγάκι. Το έχω βάλει στο σακούλι μου. Έτσι μπορώ να χρησιμοποιώ λίγο. Μάλιστα, γι' αυτό το βάλεις στο σακούλι. Επειδή είναι να πάρει αρκετό χρόνο η διαδικασία να ανοιχτούν πίθες και να γεμίσουν, από την αρχή τελευταία να σφίξει το ζυμάρι σου. Ενώ έτσι θα το κρατήσεις. Τώρα να συνεχίσουμε με τη γέμιση. Τα πλένουμε. Έπλυνες τα. Βέβαια, έπλυνα τα, εστράγγισα τα, έτσι μπορώ να το βάλεις με τα νερά. Μάλιστα. Πλυμμένα όπως και ο κόλιαντρος. Τον κόλιαντρο τον έπλαινα. Καλά πλυμμένα τα χόρτα μας. Στα χόρτα μου, τον έβαλα, τον εστράγγισα, πάω σε πετσέτα και μετά τον. Οι ελιές που ήταν σε αλάρμιν έπλυνες τες. Θα τις πλύνεις όλο την αλάρμιν τους. Μάλιστα. Άρα θέλεις το άλλας τους και έτσι δεν θα τις πλύνεις τις ελιές. Άντε να σε αφήσω να τα κόψεις όλα. Ό,τι θέλει το χρόνο, είναι 1 κιλό. Θα πιω και μια καρέκλα να κάτσω. Έχω κόψει τα μανιτάρια μου. Θα βάλω και τις υπόλοιπες ελιές. Μπαίνει το κρεμμύδι. το μπόλικο κρεμμύδι μας. Όσο θέλουμε βάζουμε, επειδή βάλουμε μπόλικο. Γίνεται μες στην κούπα από μέσα. Άντε, βάψε τον κόλιαντρο. Μπαίνει και ο κόλιαντρος τώρα. Να ανακατευτούν καλά. Θα βάλεις και ελαιόλαδο οπωσδήποτε. Να τρίψεις και πιπέρι τώρα. Από εκείνο που αγόρασες που είναι ήδη τριμμένο. Πρέπει να είναι λίγο πικάντικες, είναι ωραίες. Αλλά το φρεσκοτριμμένο έχει άλλο. Βάζεις και τριμμένο πιπέρι. Και αρτισάν. Αρτισάν τώρα. Ναι. Είναι κόρκιδο, είναι να το πιπάρει. Αλλά άλλο θα πάρει. Μισό ποτήρι ελαιόλαδο. Όπως λαθιάζουμε τη σαλάτα. Φαίνονται τώρα λαδιασμένα. Θα δοκιμάσουμε κιόλας. Δεν μου σου λέει. Είναι και μπόλικες ελιές. Θέλει αλάτι. Δεν θέλει. Όχι, εγώ μπορώ έτσι. Να βάλω και μια πινελιά. Λιονάδα. Όχι το πολύ. Μισό κουταλάκι άλλας. Μισό κουταλάκι. Και μπορεί έτσι όπως το ήθελες. Τα λες. Άλλο λίγο πιπερούι. Άμα δεν σας άρεσε το πολύ, έτσι να το βάλετε. Είστε και ο γάτος μου πόξο. Να μην κάτοικες. Και ακόμα λίγο ρωτησά. Και ξανά ανακάτωμα. Η γέμιση πρέπει να γίνεται πριν, αρκετά πριν. Όχι, όχι. Θέλει να μείνει και τούτη καθόλου. Όχι, μάνα μου, θέλει τούτη να γεμωστούν, χόρτα να μαράνουν. Άρα. Δεν χρειάζεται. Τώρα θα αρχίσεις τις πίθες και γέμισμα αμέσως. Παίρνεις, κόβεις κομμάτια από το ζυμάρι σου. Το κόβεις σε κομμάτια. Το κάθε κομμάτι θα γίνει μια πίθα. Μάλιστα.
πιτόνιστο. Βάλουμε πεταρούν το αλεύρι για να είναι μας πολλά. Τα φύλλα μας να είναι μέτρια. Ούτε λεπτό, ούτε πολύ χοντρό. Θα βάζουμε τη γέμιση μας. Κατεκρίβει αν έπρεπε να μποδάει η κούπα μου για να μην το πιο σωστό. Πιο βολικό για σένα. Πιο βολικό, πιο λογικό. Ωραία, όπως θέλεις. Όπως σε βολεύει. βολεύει. Να τα βάλεις ώστε να σε βολεύει. Κάθε υλικό. Βλέπω βάζεις μπόλικη γέμιση. Βάζω κάμα πολύ. Βάζω. Την πατάμε. Πατάμε γύρω. Εντάξει, μπορεί να ψηθεί το μανιτάρι, να κάτσει. Ναι. Και το κρεμμύδι, ναι. και το κρεμμύδι. και η ελιά. Πατώ τα γύρω με το πυρούνι μου. Μάλιστα, και κολλούν καλά. Κολλούν καλά. Ωραία. Βάλεις τα στο δίσκο σου. Δηλαδή μόλις ετοιμαστεί ο πρώτος δίσκος είναι να μπει στο φούρνο. Ναι, ήδη έχω αψίσει το φούρνο μου, τον έχω βάλει στους 180 στον αέρα και συνεχίζω με τις πιτούλες μου. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Έχω το ωραίο μου ξύλο που στέκει ωραία πάνω στο τραπέζι σου. Στο τραπέζι μου. Πρέπει να έχεις τα στερεό τραπέζι. Μου. Στερεό τραπέζι. Ναι, στερεό τραπέζι, να με σούζεσαι, να πάει και να έρχεσαι. Πρέπει να έχεις. Βέβαια, τα εργαλεία σου, τα απαραίτητα μέσα. Βέβαια. Για να είναι απόλαυση η δουλειά. Βέβαια, άμα δεν τα έχεις, να ταλαιπωρείς και θα βαρεθείς. Βέβαια, το φύλλο. Καλό, είναι καλό. Και με το πυρούνι. Με το πυρούνι το πατούμε γύρω. Μπορούμε και με τούτο να το κάνουμε. Εντάξει. Αλλά φουσκώνουμε τούτο. Να μην ισχύει ο αέρας μέσα. Κάθε δίσκος πρέπει να είναι όλες το ίδιο μέγεθος, να ψηθούν ομοιόμορφα. Ακριβώς, δεν μπορεί να κάνεις άλλες. Άρα, άλλο δίσκο μπορεί να κάνουμε λίγο πιο μικρές. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Αν μας έρθει λίγο και είναι πολλά καλά στρογγυλιά, κόφουμε το με το εργαλείο μας και στρογγυλεύουμε τις και κάνουμε τις πιο στρογγυλές. Μια χαρά είναι η πιτούλες. Πρέπει να ανοίξει και ο βοηθός μου, φίλα. Δεν νομίζω. Είναι άλλες ειδικότητες με εμένα. Ο ένας να συμπληρώνει τον άλλο. Χρειάζεται να γίνουμε όλοι το ίδιο. Είναι μάθεις τόσες φορές που χωρίς. Εντάξει, μπορεί να τα καταφέρω. Όχι μπορεί. Άμα θελήσω να κάνω, να τα καταφέρω. Αλλά αφού σε έχω εσένα, εγώ κάνω άλλη δουλειά. Θα τους βάλω λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Άρα κάνεις επάλυψη με ελαιόλαδο και θα πάνε στο φούρνο. Ο οποίος έχει ήδη προθερμαθεί στους 180. Αγαπητές μου φίλες, τώρα θα σας δείξω έναν άλλο κλείσιμο της μανιταροπιτάς. Πριν λίγο με πήρε σε βιντεόκληση η ξάδερφή μου, η Αντρούλα, και είδε με που έκανα μανιταρόπιτες και μου λέει γιατί δεν την κλείνεις όπως την πασιά. Κάνεις το από κάτω φύλλο πιο μεγάλο, βάζεις τη γέμιση σου μέσα, έτσι. Άρα το πάνω φύλλο πρέπει να είναι πιο μικρό. Γιατί να το κλείσουμε όπως τις κολοκοτές. Εντάξει, θέλει παραπάνω φασαρία. Κλείστο, έτσι, πατάστο. Άλλες χρονιές να κάνω και πασκές, να τις δείτε. Έκανα άλλη χρονιά. Και μετά να διπλώνεις. Έτσι. Λοιπόν, ένα κομματάκι βούτυρο αντί το λάδι. Ναι. Καλά, να δούμε τη διαφορά. Θα χρησιμοποιήσουμε και το άλλο μας το φουρνάκι, το μικρούτσικο. Ο πρώτος δίσκος είναι έτοιμος σε 35 λεπτά, έχω ψηθεί, έχω φάει ήδη τη μισή, είναι εξαιρετικές. Σε φέρνει αλλίωση. Ωραία, πάει για άλλο δίσκο η Λίζα. Το πρώτο μας πουρέκι έχει φαγωθεί σχεδόν, μια μπουκιά έμεινε ακόμα, είναι ζεστή φυσικά, νιώθεις και το πιπεράκι μέσα. Πρέπει να μην λίγο πικαντικές. Θα πάω για τη δεύτερη πίτα, το δεύτερο μπουρέκι, όπως θέλουμε το λέμε. Έμεινε μια μπουκιά από το πρώτο. Μπράβο Ελίζα. Προτελευταία. Κατάφερες τα. Ποια ίσα. Ναι. Εδώ, η προτελευταία. Να φύγω και κατάφερες τα. Να φύγω και της άλλης. Να πάει μαζί με το ζυμάρι και η γέμιση. Εφόμουν ότι ήρθαμε
το ζυμάρι, αλλά επειδή έτρωες και εσύ λίγη γέμιση, εγώ έτρωα ψημένες, εσύ έτρωες σαλάτα, παραπάνω πιο κοφές, 1 κιλό μανιτάρι και 2 κιλά αλεύρι και μισό κιλό ελιές. Έχει φτιάξει 45 πίτες ή πουρέκια μανιταριών και ελιών, ένας απολαυστικός συνδυασμός, τον οποίο σκέφτηκε η Ελίζα, το δοκίμασε, μας άρεσε και συνηθίζει από τότε, εδώ και χρόνια, να μας τα φτιάχνει. Αν παραμελήσει να μας τα φτιάξει, τις τα ζητάμε και ευτυχώς δεν μας χαλάει χατήρια. Αγαπητοί φίλοι, δεν θα το πιστεύετε, εγώ πάω για 4η πίτα, έφαγα 3, πάω για την 4η. Δέστε και το ψήσιμο της τι ωραίο που είναι. Κάντε και εσείς φίλοι μας αυτόν τον ωραίο συνδυασμό της Ελίζας από μανιτάρια, ελιές μαύρες, κρεμμύδια, κόλιαντρο, ελαιόλαδο και τα μπαχαρικά μας, πιπέρια και αλάτι, και δεν θα το μετανιώσετε. Γράψτε μας τα σχόλιά σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε γραφτεί και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Μέχρι τότε να είστε καλά.